Ποια κορυφή είναι αυτή πάμε? Και από όλες. Του judo. Υπάρχουν δύο. Υπάρχουν δύο. 2.400. Ακριβώς δεν ξέρω. 2.418 λέω τώρα. Α, με το σύστημα, Κάπου εκεί πρέπει να πάνω από 2.400 πρέπει να είναι. Ναι, μάλιστα. Έχω Γιώργο. Μανώλη, εδώ είμαστε στους Πάχνες 2. Πολύ ωραία και εδώ φαίνεται μέχρι και κύθρα φαίνεται απέναντι. Ναι. Και ίσα ίσα ξεχωρίζει Πελοπόννησο, κάτι σαν ξηρά που φαίνεται. Πάλι τα ίδια. Και πάλι να παίζουν. Λένε τα παιδιά εδώ. Τι αυτό, βίντεο. Τι να κάνουμε, έχουμε και βίντεο. Βλέπουμε τον Ταΐ εδώ που μας δείχνει ο... Πού τον Άμα τον δει τηλεγράφηση. Άμα είναι καθαράδα, Μπουβλή. Συγγνώμη, δεν βλέπουμε τον Ταΐ εδώ καθαρά. Άμα είναι καθαράδα. Και έχεις κάλια καλά. Και να μην σου πω ότι δεν βλέπω μόνο τον Ταΐ. Βλέπω μετά τον Ταΐ το τι είναι. Πανακαϊκό. Το Πάρνονα. Το Πάρνονα, βλέπω τον Πάρνονα. Ρε Μαρία Φίρμα. Πίνετε μόνοι σας την πίνετε. Ρε Μαρία Φίρμα. Μ' αρέσει αλλιώς έπρεπε να με βγάλεις, να φαίνονται τα βουνά. Φαίνεται για ποδόστορα. Από πίσω τι φαίνεται. Ο πισινός σου. Το σπαθί. Ναι, εκεί. Όλο αυτό είναι ένα μεγάλο Πού βουνό. το σπαθί. Καθαρά φαίνεται. Το σπαθί είναι αυτό μπροστά μας. Έχει δίκιο. Δεν κάνει μια τρούλα αριστερά στο σπαθί. Από εκεί ξεκινάει μέχρι τα δική. Δεν από πίσω, δεν είναι και ο χελμός μου φαίνεται. Ρε καθαρά ρε, νάτο ρε. Τα καλά Τα μου λευκά όρη σε όλο το μεγαλείο. Έχουμε και ονοδρομικό κέντρο ρε, μου λέτε. Υπάρχει την κορυφογραμμή. Ξεχωρίζει. Παιδί μου, καθαρά φαίνεται, καθαρά. Ξεχωρίζει η σειρά όπως φαίνεται. Κάτσε να βγάλω τα δέντρα μια φωτογραφία. Μαρία, εξετάστηκες τελευταία. Μήπως δεν μπορείς να βρεις μακριά. Μα παιδιά, Μα ήταν όλη η ηρωνία μωρέ. εγώ βλέπω συγκεκριμένα πράγματα. Πολύ να φαίνεται η ακτογραμμή στην Πελοπόννησο. Όχι, αυτογραμμή δεν φαίνεται. Δεν μπορείς να δεις. Είμαστε νηστικοί ακόμα, γι' αυτό δεν βλέπουμε τίποτα. Συγγνώμη, Βλέπεις βουνά. Χριστίνα, πόδι Κάνεις καλά. δικό τι είναι, βίντεο είναι. Ακόμα χειρότερα. Την πάτησε. Το μόνο που ξεχωρίζει είναι η σκιά. Έλα, πες το. Καθαρά τα λευκά όρια. Α. Ναι, αλλά πρόσεξε με. Όχι απόγευμα. Αυτά που λέμε όλοι. Πατήσαμε πάλι. Πρωί μπορεί να δεις. Δηλαδή, Το βράδυ ελπίζω να είναι ήσυχο, Τι λες. Γιατί. Θα φυσάει πολύ από Εντάξει. Εδώ πέρα, έτσι όπως είναι εδώ για το μέρος, αν τσουρίσεις, θα βρεθείς κάτω κατευθείαν. γρήγορα κάτω. Γρήγορα. Είναι μόνιμη. Όση ώρα είμαι εδώ είναι μόνιμη η κορυφογραμμή. καθαρά φαίνεται. Είναι ίσα ίσα που φαίνεται πάνω από τη γυαλάδα. Είναι μια γραμμή, μια μαύρη γραμμή.